είναι απίστευτο. Δηλαδή, τι να πει κάτι για κάποιο αυτό το αυτοκίνητο. Δεν υπάρχει. Η βάση του ήταν το Golf 7 μεν, αλλά δεν υπάρχει κάτι το οποίο είναι Golf 7. Ο κινητήρας έχει αλλάχτεί όλος. Έχει μπει νέα τουρμπίνα, έχουν μπει νέοι κύλινδροι, έχει γίνει όλο το αυτοκίνητο ξανά, έχει γίνει το μεγάλο το body kit. Η εταιρεία είναι η P61, η οποία την αντιπροσωπεύω κιόλας στην Ελλάδα. Σήμερα κλείσαμε τη συνεργασία. Ό,τι θέλετε από chip tuning, από body kit, από spoiler, ό,τι θα χρειαστείτε θα μου λέτε. Έχουμε εδώ, όπως είπαμε, όλο το body kit, carbon μπροστά το καπό μας. Το αμάξι μπορεί να κυκλοφορήσει στους γερμανικούς δρόμους, δηλαδή μπορεί να βγάλει άδεια, αυτό είναι το σημαντικό, ότι μπορεί να το κυκλοφορήσει κιόλας. Τα καθίσματα σπορ, εδώ έχουμε τις μπάρες για όταν του πάρει το αυτοκίνητο και για σταθερότητα. Οι ζώνες ειδικές οι οποίες χρειάζονται για πίστα. Και όταν πηγαίνεις στην πίστα αναγκαστικά φοράς και κράνος, οπότε γίνεσαι 100% οδηγός. Εδώ είναι οι δύο οι οδηγοί, ο οποίος είναι ο κύριος Σάραπ, είναι ο συνεργάτης μου που έχει και την εταιρεία. Ο άλλος είναι ο οδηγός. Θα το δούμε και λίγο από πίσω. Κοιτάξτε τα body kit. Εδώ κρατάμε, αυτά εδώ τα έχουμε για την αεροδυναμική, για να κρατηθεί στους δρόμους, και πάνω και κάτω spoiler. Το έχουν φαρδίνει το αυτοκίνητο για φάσεις σταθεροποίησης βέβαια. Και εντάξει, δηλαδή άμα δεν το οδηγήσετε δεν μπορείτε να τα καταλάβετε. Είμαι ακόμα σε σοκ. Θα το κάνω τώρα μια γύρα να το δείτε απ' έξω πώς περνάει και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, είμαστε εδώ στους δρόμους με το Golf 7, το οποίο το έχει φτιάξει ο συνεργάτης μας, το έχει κάνει για την πίστα. Είναι απίστευτο το αυτοκίνητο, 2.000 κυβικά, το ανεβάσανε στα 630 άλογα, 0% στα 2,9 δευτερόλεπτα. Είναι το αυτοκίνητο φτιαγμένο για την πίστα 100%, αλλά επιτρέπεται να το κυκλοφορείς και στον δρόμο. Μιλάμε για ένα Golf τώρα με 630 άλογα, ακούστε λίγο τι γίνεται, κατεβάζω τα χέρια. Περιγράφεται πραγματικά. Και κάτι στις στροφές λες και δεν στρίβεις. Τα φρένα του απίστευτα κεραμικά. Πάμε, κατεβάζουμε τρίτη. Ωραία υπαρχιακή δρόμη εδώ. Παιδιά, δεν κάτσετε το αμάξι, δεν έχω οδηγήσει τέτοιο αυτοκίνητο ποτέ. Κοιτάξτε, για την γκάζι μιλάμε, για πάμε λίγο.